Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Rehab of Truth. Καλησπέρα, Αποστόλη. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα και σε εσάς. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο. Σε αυτό το επεισόδιο έχουμε έτσι ένα ωραίο θέμα να συζητήσουμε. Έχουμε ένα θέμα το οποίο και εμείς ήμασταν ενεργοί κάποτε στα νιάτα μας, Χρήστο, σε αυτό το άθλημα. Τώρα εσύ είσαι παππούς. Εγώ κάτι κάνω ακόμα. Αλλά εντάξει. Εντάξει, τι να κάνουμε. Τα χρόνια περνάνε. Οι τραυματισμοί σταματήσαν την καριέρα που θα κάναμε. Όχι, πλάκα, δεν θα κάνουμε ποτέ καριέρα. Λοιπόν, αυτό το θέμα που θα μιλήσουμε σήμερα είναι το ποδόσφαιρο και πιο συγκεκριμένα θα είναι το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Θα μιλήσουμε για ημιεπαγγελματίες και για ερασιτέχνες αθλητές οι οποίοι ασχολούνται χόμπι, θες να το πεις, ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο και πρωταθλήματα ή επαγγελματίες, ημιεπαγγελματίες πιο συγκεκριμένα, οι οποίοι εάν τους προκληθεί κάποιος τραυματισμός θα χάσουν τη δουλειά τους και θα έχουν πρόβλημα στην καθημερινότητά τους. Μην προτρέχεις. Όχι. Και για αυτά που θα μιλήσουμε είναι τα στατιστικά και τους συχνότερους τραυματισμούς που μπορούν να συμβούν, τις επιπτώσεις αυτών των τραυματισμών, χρόνους αποχής που θα ακολουθήσουν προγράμματα αποκατάστασης και ζητήματα στην καθημερινότητα τα οποία ίσως να προκληθούν, οικοκοινωνικές επιπτώσεις που μπορεί να επιφέρουν αυτοί οι τραυματισμοί και για τέλος προγράμματα πρόληψης ή καλύτερα μείωσης αυτών των τραυματισμών, μείωση των πιθανότητων, γιατί το να να εκμηδενήσεις εντελώς αυτές τις πιθανότητες είναι αδύνατον και θα το δούμε και γιατί παρακάτω. Πες μου ρε εσύ, Χρήστο, θέλω να μου πεις λίγο για τη δικιά σου εμπειρία όσον αφορά το ποδόσφαιρο. Τη δικιά μου εμπειρία. Κοίτα, έχω ξεκινήσει, βασικά υπήρξα αθλητής ποδοσφαίρου. Υπήρξα ποδοσφαιριστής, παίζοντας σε ως ημιεπαγγελματικό επίπεδο στη Γάμα Εθνική, όπου και κρέμασα τα παπούτσια μου εκεί πέρα. Ξεκίνησα από 6 χρονών μέχρι τα 19 μου. Υπήρξα ενεργός αθλητής. Και ξέρεις, μετά όπως και όλοι μας, νομίζω έχουμε βρεθεί σε ερασιτεχνικά πρωταθλήματα, να παίζουμε μεταξύ μας, φίλοι, ακόμα και σε τουρνουά με έπαθλα. Έτσι. Έπαιζα στη θέση του τερματοφύλακα. Στα 7x7. Και όχι μόνο, και 5x5 και 3x3 έχουμε παίξει. Είναι αρκετά και 9x9, να σου πω την αλήθεια. Ξέρεις, είναι αυτό που σε καλούνε κάθε Τετάρτη. Έλα φιλαράκι, ναι, μας λείπει ένας παίκτης. Μπορείς να τα καταφέρεις? Ούτε δελτία θέλει εκεί, ούτε τίποτα. Απλά εντάξει, έφερε ένα φίλου. Όπου ναι, εντάξει, μια σημαντική παρατήρηση. Ξέρεις, όσο πλησιάζεις κοντά στα ημιτελικά, προημιτελικά των τουρνουά, αρχίζεις και βλέπεις λίγο πιο, ακόμα και επαγγελματίες ποδοσφαιριστές. Κάποιο φιλαράκι θα φέρει από κάποια μεγάλη ομάδα να παίξει εκεί πέρα. Όλο και κάποιος θα έρθει. Και εν τέλει καταλήγεις να παίζεις απέναντι στη μεικτή Αθηνών, στην Εθνική Ελλάδα, ΚΑΦΑ 19. Ισχύει. Anyway, αυτά με το ποδόσφαιρο. Θέλω να μου πεις αν είχες εσύ κάποια εμπειρία τραυματισμού μέσα από τη διαδρομή σου. Καλά, εντάξει, σίγουρα. Δεν νομίζω ότι τώρα να ρωτήσουμε κάποιον στο δρόμο που έχει παίξει τουλάχιστον, τι να πω, για ένα χρόνο να στο θέσουμε έτσι, δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι πολύ πολύ μικρές πιθανότητες να μην έχει παρουσιάσει κάποιο τραυματισμό. Ή μπορεί να έχει παρουσιάσει κάποιο τραυματισμό και να μην το έχει καταλάβει γιατί δεν του έδωσε σημασία, έτσι. Anyway, ας μείνω σε αυτό το θέμα και ας μείνω σε αυτό που με ρώτησε και να πω ότι ναι, έχω περάσει κάποιους τραυματισμούς. Με κυριότερο ένα οστικό είδημα στο αριστερό μου ισχύο. Μετά από μία πτώση είχα σηκωθεί να πιάσω μια παλιά μετά από ένα κόρνερ. Κάποιος μου κάνει σκαμνάκι, για όσους ξέρετε τι είναι αυτό. Και ναι, και έσκασα αυτά τα υπέροχα γήπεδα που έχουμε στην Αθήνα. Ξέρεις, αυτό που υποτίθεται ότι είναι καουτσού και είναι λίγο πιο ελαφρύ από το τσιμέντο, λίγο πιο ελαφρύ. Ναι, και έσκασα εκεί πέρα από ένα...
Εντάξει, άλλο αυτό. Δεν θα πιάσουμε τώρα, δεν κάνουμε podcast για δήμους. Ναι, και αυτό ήταν ένας πολύ μεγάλος τραυματισμός που είχα, όπου παρέμεινα εκτός για περίπου 5 με 6 μήνες. Κάπου τόσο μου είχε πάρει, γιατί προσπαθούσα να μπω, κάποιος ψυχοθεραπευτής μου λέει, ξέρεις, είσαι έτοιμος, πήγαινε δοκίμασέ το, άκουγα πολλές γνώμες, είχα μείνει και αρκετό καιρό έξω, δεν ήξερα ποιον να ακούσω, ποιον να πιστέψω, ήμουν και πιτσιρικάς. Παρεμπιπτόντως αυτό ήταν ένας λόγος που με έκανε να αγαπήσω και τη φυσικοθεραπεία, έτσι. Γιατί πηγαίνοντας σε ένα κέντρο αποκατάστασης τότε, έμπαινα και έβλεπα ότι ο κόσμος έμπαινε με κατεβασμένα τα μούτρα, ότι δεν θα γίνουν ποτέ καλά. Και βγαίνοντας, έχοντας κάνει την αποκατάστασή τους και τα λοιπά, φεύγανε με ένα χαμόγελο. Αυτό είναι που με γεμίζει και ως σήμερα. Και αν με ρωτήσει το επάγγελμά μου, δηλαδή, αυτό είναι το μεγαλύτερο κίνητρο που έχω. Και αυτό με κάνει και γουστάρω τη δουλειά μου. Να μπορώ να επιστρέφω την ελπίδα στους ανθρώπους. Anyway, πλάτιασα. Δεν πειράζει. Οπότε, ναι, αυτός ήταν ο μεγαλύτερος τραυματισμός. Θλάσσες σε τρακεφάλους, κατάγματα σε άκρα χείρα. Είχα σπάσει κάτι δόντια εδώ πέρα από κάτι τάπες που μου είχαν έρθει στο πρόσωπο. Εντάξει. Είναι λίγο brutal το ποδόσφαιρο, δεν είναι μόνο... Ισχύει. Εντάξει, το ποδόσφαιρο, ναι μεν έχει αυτούς τους τραυματισμούς, αλλά επειδή και εγώ το έζησα, σου επιφέρει ψυχική, βέβαια, πολύ μεγάλη ψυχική θετικότητα, πολύ ευεργετικά ψυχολογικά boosts, και επίσης όταν βλέπεις ποδόσφαιρο, παίζεις ποδόσφαιρο, ακόμα και ερασιτέχνης όταν είσαι, πολλές φορές το ζεις πραγματικά, γιατί έχει αυτή την ομαδικότητα, έχει τα αποδυτήρια που με πολλούς από τους συμπαίκτες σου γίνεσαι φίλοι, μοιράζεστε μια ωραία καθημερινότητα, αυτή την ανταγωνιστικότητα που έχει η ομάδα, που έχει όλο το ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο, και είναι κάτι πολύ ρομαντικό, είναι κάτι πολύ ωραίο, αλλά ισχύει ότι έχει μια μαύρη σελίδα τους τραυματισμούς, που εκεί πραγματικά είναι ένα πολύπλοκο πράγμα το να συμβεί σε έναν ή μια επαγγελματία ο οποίος έχει μια δεύτερη δουλειά, ή σε έναν ερασιτέχνη ο οποίος δεν θα έχει τη βοήθεια που έχει ένας επαγγελματίας στην αποκατάσταση. Δεν έχει και την ανθρωπιστική βοήθεια, αλλά δεν έχει και την οικονομική βοήθεια που έχουν οι επαγγελματίες, έτσι, γιατί ο επαγγελματίας μπορεί να τραυματιστεί. Θα δούμε αργότερα τι επιπτώσεις έχουν αυτά στη ψυχολογία και ενός επαγγελματία και ενός ερασιτέχνη, αλλά κατά κύριο λόγο και το οικονομικός παράγοντας είναι ένα τρομερά μεγάλο πρόβλημα όσον αφορά τον ερασιτεχνικό αθλητισμό, και το βίωσα και εγώ στο πετσί μου, που λένε. Πριν σε ρωτήσω τι έχεις κάνει εσύ και να έχεις ασχοληθεί με το ποδόσφαιρο, που εγώ το ξέρω, ο κόσμος δεν το γνωρίζει, απλά για να πεις λίγα λόγια, θα πάρω την μπάσα και θα κάνω το δικηγόρο του διαβόλου και θα σου πω το εξής, ότι οτιδήποτε και να κάνεις αυτή τη ζωή, κάποιος τραυματισμός μπορεί να προκληθεί, έτσι. Όλα είναι με βάση, τα βάζεις στη ζυγαριά και τα ζυγίζεις. Αν κάτι σου αποφέρει μεγαλύτερη ψυχική ευχαρίστηση από το ρίσκο του τραυματισμού, εννοείται ότι θα το κάνεις, και εννοείται ότι κάποιος δεν θα το σκεφτεί καν. Όπως για παράδειγμα, δουλεύοντας παράλληλα ενώ σπούδαζα ως φοιτητής σε μια καφετέρια, είχαμε μια ομάδα που πηγαίναμε για 5x5 κάθε Τρίτη, κάθε Δευτέρα. Ξέρεις, αυτό, όπως το είπες, μας ένωνε. Αυτό σε φέρνει κοντά και με ανθρώπους που δεν το περίμενες και χτίζεις και μια παραπάνω σχέση. Αντίθετα, άμα δεν τα πάτε καλά, τις επόμενες μέρες δουλειά θα φεύγει το φρέντο εσπρέσο στο κεφάλι ασυζητητή. Anyway, μιας και πήρα την μπάσα και κάνω εγώ το δημοσιογράφο απόψε, πες μας λίγα λόγια για εσένα και την καριέρα σου σαν ποδοσφαιριστής. Όπως είπες και εσύ για το θέμα φυσικοθεραπείας, η αλήθεια είναι ένας λόγος ο οποίος γνώρισε αυτό το επάγγελμα από την ανάποδη την πρώτη φορά. Και εγώ είχα
2 μεγάλους τραυματισμούς και οι δύο εμπεριείχαν το γνωστό σε όλους ρήξη προς χιαστού. Έλα, στις δικαιολογίες. Μεγάλη ταλαιπώρια, πραγματικά, η αποκατάσταση. Τη δεύτερη φορά είχα και ρήξη στο μέσο μηνίσκο και κάκωση στο χόνδρο. Οπότε η αποκατάσταση εκεί εμπεριείχε τελείως διαφορετικούς παράγοντες και ήταν αρκετά πιο δύσκολος και επίπονος και σε σωματικό και σε ψυχολογικό κομμάτι, γιατί τότε ήμουν και λίγο πιο μεγάλος και είχα δουλειά, οπότε αναγκάστηκα να την αφήσω για να μπορέσω να ακολουθήσω μια συγκεκριμένη αποκατάσταση. Και να επιστρέψω στο γιατί διάλεξα, πώς αυτό με έκανε να οδηγηθώ στην φυσικοθεραπεία. Βασικά, πριν πεις αυτό, θέλω να μας πεις, αυτός ήταν ο κύριος λόγος που έκοψε το ποδόσφαιρο ή είναι αυτό που λένε όλοι? Ξέρεις, θα έπαιζα μπάλα, αλλά είχα το πρόβλημα. Ξέρεις ποιο πρόβλημα? Θεωρώ ότι... Δεν ήξερα να παίζω μπάλα. Ναι, ισχύει. Νομίζω ότι αυτό είναι το πρόβλημα όλων, που στην ουσία είναι άμπαλοι, όπως ήμασταν κι εμείς, κατά κύριο λόγο. Όχι, εντάξει, όχι, κοίτα. Όχι, εντάξει, τεχνικά καλά ναι, είμαστε, εντάξει. Δεν θα το πω εγωιστικά. Όχι, ας το αφήσουμε σε άλλο κομμάτι, με όσον αφορά τον αθλητισμό και τα ταλέντα στην Ελλάδα, και να φέρουμε και έναν ειδικό, τον οποίο μπορούμε να αναπτύξουμε ένα θέμα για αυτό το κομμάτι. Ας παραμείνουμε σε αυτό και ας έρθουμε στην αποκατάσταση, όπως είπες, και την πρόληψη τραυματισμών. Ναι, η αλήθεια είναι ότι να συνεχίσω έτσι με εκείνη την εμπειρία, την πρώτη κακή εμπειρία, όπως είναι λογικό, για να οδηγηθώ σε δεύτερη ρήξη προς χιαστού, κάτι δεν πήγε καλά. Ναι, μεν μπορεί να συμβεί, δεν είναι απαγορευτικό το να κάνεις πρώτη φορά χιαστό να μην ξαναπάθεις, αλλά όταν έχεις μια κακή καθοδήγηση και ελλειπής γνώση, γιατί ήμουν 17-18 δεν έπαθα το πρώτο, εκεί θες μια πολύ σωστή καθοδήγηση και έναν άνθρωπο ο οποίος θα σου εξηγήσει από την πρώτη έως την τελευταία μέρα τι πρέπει να κάνεις. Εσένα πώς ήταν η εμπειρία σου? Πολύ κακή εμπειρία. Δηλαδή, π.χ. θέλω να μου το πεις λίγο για να το αναλύσουμε, μιας και είναι ένα πολύ ωραίο case study. Εν συντομία, παθαίνεις το χιαστό, εντός γηπέδου, σε αγώνα? Ναι, σε αγώνα συνέβη. Πήγα στην ουσία να στρίψω με το σώμα μου πάνω στον αντίπαλο για να τον περάσω και στην ουσία έγινε αυτό που ακούμε συχνά, έμεινε το γόνατό μου πίσω. Ναι. Και ένιωσα αυτό το crack. Μπήκε στη θέση no turning back. Ναι, προφανώς και δεν γνώριζα στα 17-18 τι είναι αυτό που έπαθα. Θυμάμαι, πάω στο νοσοκομείο, με βλέπει ένας ορθοπαιδικός, μου λέει ρίξει χιαστού. Έτσι, μπαμ. Κατευθείαν. Χωρίς άλλο που λένε. Τι εννοείς, του λέω, ρίξει χιαστού. Ήξερα τον όρο, δεν ήξερα το τι ακολουθούσε. Τέλος πάντων, προφανώς χειρουργία και μετά επιλογή... Μετά από πόσο καιρό είναι το χειρουργείο σου? Σημαντικό γι' αυτό. Αν θυμάμαι καλά, μετά τον πρώτο μήνα το είχα κάνει. Πάνω στο μήνα. Άρα είχες μείνει 1 μήνα με κομμένο προς το χιαστό. Ναι, εντάξει. Okay. Όταν έφυγε το είδημα και όλα αυτά, το πόδι μου λειτουργικό ήταν. Δεν είναι ότι είχα ένα πόδι μου λειτουργικό. Γιατί την πρώτη φορά δεν έσπασα μηνίσκο, δεν έκανα κάποια άλλη κάκωση. Το μόνο που έσπασε ήταν ο πρόσθετος χιαστός. Ξέρω γιατί ρωτάω, για να τα πούμε όλα αυτά. Γιατί είναι ωραίο που τα έχεις σαν εμπειρία. Τέλος πάντων, γίνεται το χειρουργείο, οδηγίες του γιατρού να συνεχίσω αποκατάσταση. Οκ. Και επιλέξαμε έναν θεραπευτή τότε στην Καρδίτσα. Ονόματα δεν θα πούμε, οι οικογένειες δεν θα θίξουμε. Δυστυχώς είχα μια πολύ κακή εμπειρία όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Ξέρεις, ρευματάκια, βαράκι στον αστράγαλο, πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά και λάστιχα. Για πόσο καιρό? Εντάξει, τέλος πάντων. Medium, έτσι, δηλαδή ο τύπος έβγαλε από το κεφάλι του, ούτε κάνουμε μετρήσεις, τίποτα. Ούτε να ακολουθήσει guidelines. Και λέει, εφόσον είδα το είδημα, έχεις κάνει και τα ρευματάκια ως 3 μήνες, είσαι και καλό παιδί, είσαι και ωραίο παιδί, 17 χρονών νιάτο. Τίποτα, ναι. Σήκω και πάτα το. Έτσι ακριβώς. Τέλος πάντων, έτυχε αυτό να είναι πάνω στη νέα προετοιμασία. Το τρίμηνο μετά το χειρουργείο έτυχε να ξεκινάει και η προετοιμασία της ομάδας.
ψιλοέμπαινα με την ομάδα, με οδηγία του συγκεκριμένου, γιατί ήταν ο θεραπευτής της ομάδας. Είχαν συμφωνία με την ομάδα για πώς να το πω. Να γίνει η αποκατάσταση. Ναι, να προσέχει αυτός, να είναι αυτός ο θεραπευτής της ομάδας, τέλος πάντων, και πηγαίναμε εκεί όταν συνέβαινε κάτι. Εγώ προσπαθούσα, ξέρεις, να μάθω πληροφορίες. Τότε δεν υπήρχε αυτή η δύναμη του ίντερνετ που υπάρχει σήμερα. Γιατί, εντάξει, δεν είμαστε πολύ μεγάλοι, αλλά η πληροφορία τότε ήταν πολύ πιο δύσκολη. Το να πάρεις μια τέτοια πληροφορία. Πόσο μάλλον σε μια επαρχιακή πόλη, όπως τα Τρίκαλα. Και ξέρεις, από εμπειρίες συμπαικτών που ήταν πιο μεγάλη ηλικία και τα λοιπά, έκανα κάποια πράγματα μόνος μου. Τι άκουγα συχνά? Λάστιχο. Να κάνεις λάστιχο. Με τεντωμένο το πόδι σου, το γόνατο σε έκταση και προσαγωγό, απαγωγό, πίστιος μοιραίος και μπροστά για τετρακέφαλο. Ναι. Δηλαδή, άμα σπρώχνεις μπροστά με τεντωμένο το πόδι, το μόνο που παίρνει φορτίο είναι ο λαγωνοπισοίτης σου. Τέλος πάντων, λεπτομέρειες χαζές τώρα, αλλά τραγικά πράγματα και το γνωστό ισορροπίες στο ένα πόδι πάνω σε σανίδες ισορροπίας που θα το αναφέρουμε και αυτό μετά. Προφανώς το πόδι μου το πόδι μου, η ψυχολογία μου, τίποτα από αυτά δεν ήταν έτοιμα. Δεν πήγε καλά. Και στο πρώτο δεν πήγε καθόλου καλά αυτό. Συν ότι σημαντικός παράγοντας, 17 χρονών, ετοιμαζόσουν για Πανελλήνιες. Ήτανε πολλά κομμάτια που επηρέασε τότε αυτός ο τραυματισμός. Και re-injury ξανά, μετά το πρώτο εξάμηνο. Πάρε revision. Καμία μυϊκότητα στο πόδι μου, καμία μυϊκή προσαρμογή, νευρομυϊκή προσαρμογή, καμία ψυχική ετοιμότητα και ψυχολογική ετοιμότητα. Αυτά όσον αφορά. Εντάξει, μετά ήρθε ο δεύτερος. Σε σένα και στην οικογένειά σου τι οικονομικό αντίκτυπο είχε όλο αυτό? Θα πούμε και για οικονομικά πράγματα μετά, αλλά σκέψου ότι το να κάνεις ένα χειρουργείο τότε κόστησε, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στα 3.000. Το οποίο δεν το κάλυψε η ομάδα. Όχι, προφανώς και όχι. Εντάξει. Προφανώς και όχι. Οπότε μιλάμε για 3.000 που έπρεπε να πληρώσει το χειρουργείο. Έξοδα, θυμάμαι τότε υπήρχε στο guidelines να βάζουμε αυτό τον μυροκνημοποδικό νάρθηκα. Πλέον δεν υπάρχει, αλλά έξοδα θυμάμαι, 2-3 εκατοστάρικα έκανε αυτό. Ξέρεις, πατερίτσες. Ευτυχώς δεν δούλευα, πήγαινα σχολείο, οπότε δεν έχασα εργασία, αλλά έχασα πολύ από το σχολείο, οπότε και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο μειονέκτημα. Θέλω να το πούμε σε άλλο επεισόδιο, αλλά τώρα που πες για τον Άρθηκα, θυμήθηκα που μου έρχονται ασθενείς και μου λένε χιαστούς πριν χρόνια και μου λέει, ναι, το είχα κινητοποιήσει ένα μήνα. Σε γύψο. Όχι, δεν ήταν ακινητοποιημένο. Ναι, δεν ήταν ακινητοποιημένο, ξέρεις, για κάποιο λόγο αυτός τους να'ρθηκες με τους μοίρες, κατάλαβες. Ναι. Εντάξει, έχουν φύγει πλέον αυτό από το κάδρο, έτσι κι αλλιώς δεν κράταγε και τίποτα. Σαν προσωπική εμπειρία, αν και προσωπική εμπειρία έχουν πει δεν είναι και τόσο σημαντική, αλλά και σαν προσωπική εμπειρία και αίσθηση δεν ένιωθα κάμια σιγουριά με αυτό τον Άρθηκα. Αυτά όσον αφορά τους τραυματισμούς, και μετά ευτυχώς στο δεύτερο χειρουργείο άρχισα να παίρνω εμπειρία και από τις δικές μου σπουδές και ευτυχώς βρήκα έναν όντως επαγγελματία και από εκεί και πέρα μετά κατάφερα να επανέλθω σιγά σιγά. Στροφή 180 μοίρες και μπρος ολοταχώς. Στην κανονικότητα. Ναι, στην κανονικότητα. Απλά και εγώ κατάλαβα ότι δεν είναι το ποδόσφαιρο για μένα. Δηλαδή κατέστρεψε το γόνατό μου 2 φορές χωρίς λόγο. Στην ουσία. Σε έκοψε. Όσο και καλά να πέρναγα, να συμπληρώσω δηλαδή αυτό που είπες, συμφωνώ ότι για όλους είναι μια διέξοδο και αλλά εάν έχουν μια τόσο κακή εμπειρία, προτιμώ να διαλέξω και να επιλέξω ένα άλλο άθλημα ή να ασκηθώ με έναν άλλο τρόπο, ακόμη και με ένα απλό γυμναστήριο. Και θα σου κάνω την εξής ερώτηση. Πηγαίνοντας το χρόνο πίσω και μην έχοντας αυτόν τον τραυματισμό, έτσι, ούτε το revision, κανένα από τους δύο, θα συνέχιζες να παίζεις ποδόσφαιρο ή όχι? Εάν δεν τραυματιζόμουν, ναι. Και τώρα και σήμερα. Δεν είχες τίποτα στο γόνατο και σου λένε. Και να πούμε και... Τώρα με το μυαλό που έχω τώρα. Να πω και ένα hint. Κάποια στιγμή όταν ήμασταν συνάδελφοι με τον Αποστόλη τον παρακαλούσα.
Πάμε ρε σε Αποστόλη να παίξουμε με το κέντρο αποκατάστασης που ήμασταν για μπάλα. Όχι ρε, εγώ δεν έρχομαι. Όχι, δεν θα έρθω. Βάραγε και τότε τα CrossFit του εκεί πέρα και μαθαίνω μετά από μήνες, αφού έχω φύγει εγώ εδώ, έλα ρε, έχουμε ξεκινήσει ποδόσφαιρο, παίζω κι εγώ. Πήγα 4 φορές και τραυματίστηκα 7. Τέλος πάντων. Αλλά είναι κάτι λοιπόν, που το γουστάρεις, είναι ένα άθλημα το οποίο είναι αρεστό. Βλέπω ποδόσφαιρο, ναι, βλέπω ποδόσφαιρο κανονικά, παρακολουθώ την ομάδα μου, δεν το συζητώ. Η ομάδα σου είναι αυτή που φοράς το χρώμα που φοράς? Όχι. Τώρα σου λέω με το μυαλό που έχω, όχι, δεν θα ξανά παίζω ποδόσφαιρο. Περιέχει πολύ μεγαλύτερους κινδύνους και μπορεί να μ' αφήσει ή να σε αφήσει να αφήσει κάποιον έξω πολύ μεγάλο διάστημα. Που σκέψου τον εαυτό σου να πρέπει 6 μήνες να μην μπορείς να δουλέψεις. Είναι καταστροφή. Είναι καταστροφή. Δεν το συζητάω. Αυτά όσον αφορά τις δικές μας εμπειρίες. Εντάξει, να μην πλατιάσουμε άλλο. Τα πάμε μετά. Θες να μπούμε λίγο σιγά σιγά σε κάποια δημογραφικά, στη συχνότητα, ναι, να ξεκινήσουμε αυτά και να πούμε λίγο έτσι κάποια στατιστικά ή τους συχνούς τραυματισμούς που είναι πολύ ωραίο και αυτό. Ναι, βεβαίως. Ωραία. Βεβαίως. Πάμε λίγο στα δημογραφικά και στα στατιστικά για αρχή. Οκ. Θες να ξεκινήσεις, θες να ξεκινήσω? Πες τα μου, ξεκινά, πάρ' το. Πες τα μου. Τα λέω. Ποδόσφαιρο λοιπόν. Ανά τον κόσμο μέχρι και σήμερα αυτό που ξέρουμε είναι ότι περίπου 270 εκατομμύρια επαγγελματίες και μη, από νέους έως μεγάλους ενήλικες, κλωτσάνε αυτό το τοπί, κλωτσάνε τη στρογγυλή θεά, είτε σε γήπεδα επαγγελματικά είτε όχι. Τώρα για το ποδόσφαιρο είναι ένα πολύ γρήγορο και δυναμικό άθλημα. Περιλαμβάνει πολλαπλές κινητικές ενέργειες όπως sprint, αλλαγές κατεύθυνσης, δεξιότητες με την μπάλα, άλματα, με επαφή και χωρίς, τα οποία έχουν ένα higher risk σε τραυματισμούς. Οι τραυματισμοί συμβαίνουν κατά τη διάρκεια του αγώνα και της προπόνησης, κυρίως λόγω του συνδυασμού υψηλής ταχύτητας και σωματικής επαφής. Διάφορες μελέτες τώρα έχουν δείξει ότι η συχνότητα των τραυματισμών στο επαγγελματικό ποδόσφαιρο κυμαίνεται από 0,5 έως 45 τραυματισμούς ανά 1.000 ώρες έκθεση σε αγώνα και προπονήσεις. Βάλε μια τελεία εδώ, έτσι να το πιάσουμε λίγο, να καταλάβουμε, να νιώσουμε λίγο τον αριθμό. 0,5 έως 45 τραυματισμούς ανά 1.000 ώρες έκθεσης σε αγώνες και προπονήσεις. Είναι ακραίος ο αριθμός. Εντάξει, δεν είναι όλα πρόσφυγες ωστόσο ότι που έπαθα εγώ και θα δούμε μετά λίγο κάποια στοιχεία, αλλά σκέψου ότι αύριο δουλεύεις, παίζει Κυριακή μάτς, ξέρεις τεχνικό κομμάτι, αύριο δουλεύεις και θα πρέπει εσύ να πάρεις τηλέφωνο στη δουλειά σου και να πεις ότι παιδιά, γύρω στον αστράγαλά μου 10 μέρες δεν μπορώ να έρθω. Έχει συμβεί και όπως σου είπα, όλη η δουλειά ήταν εκεί πέρα, το είδε. Έχω τραυματιστεί σε 5x5 και την επόμενη μέρα το ήξεραν ήδη. Αυτό, εντάξει, δεν θα σε σταυρώσει κανένας προς Θεού. Τουλάχιστον εγώ σε καμιά εργασία μου, ούτε στην τωρινή προφανώς, αντιμετώπισα ποτέ κάποιος που να έχει χτυπήσει ένα τέτοιο. Δεν το συζητώ. Αν σε σταυρώσει κάποιος είναι λάθος. Από το δικό σου κομμάτι, τα χρήματα που θα χάσεις. Δηλαδή είναι προς δικό σου αρνητικό όφελος. Όπως είπα, τα χρήματα, η ψυχολογία σου ότι πρέπει να λείψω από τη δουλειά μου, το πώς η επιχείρηση που δουλεύεις ή η δικιά σου επιχείρηση θα ζημιωθεί από όλο αυτό. Γιατί το να χάνει έναν εργαζόμενο, εντάξει, δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Όχι, σίγουρα. Και μικρές επιχειρήσεις που κρίνονται κιόλας από σένα, καθόλου εύκολο θα έλεγα. Ναι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε. Γενικά μπορεί να παρατηρηθεί ότι περίπου 66% των τραυματισμών στο ποδόσφαιρο ταξινομούνται ως τραυματικοί, ενώ το υπόλοιπο 1 τρίτο, περίπου 27 με 33%, αποδίδεται σε καταπώνηση σύμφωνα με διάφορες πηγές. Τα 2 τρίτα των τραυματικών τραυματισμών τώρα είναι αποτέλεσμα. Ωραία. Τα 2 τρίτα των τραυματικών τραυματισμών τώρα είναι αποτέλεσμα επαφής, εκ των οποίων 12 με 28% αποτελείται από σκληρό παιχνίδι. Ειδικότερα, οι μη επαφείς τραυματισμοί αντιπροσωπεύουν το 26 με 58% του συνόλου των τραυματισμών. Τώρα όσον αφορά έτσι κάποιες συγκρίσεις
που είναι στην ίδια μελέτη, η οποία έχει τίτλο, δεν το είπαμε και αυτό, Epidemiology of Injuries in Men's Professional and Amateur Football, από Γκουράου Τάλ. Λοιπόν, και κάποιες συγκρίσεις που κάνει ανάμεσα σε επαγγελματίες και σε ερασιτέχνες, φαίνεται ότι οι ερασιτέχνες παρουσίασαν συνολικά υψηλότερα ποσοστά τραυματισμών σε σχέση με τους επαγγελματίες. Δεν πέφτω από τα σύννεφα, να σου πω την αλήθεια. Καθόλου. Βέβαια, είναι λίγο diverse κάποια πράγματα. Οι ερασιτέχνες δεν έχουν το προπονητικό και ιατρικό επιτελείο για να έχουν την τέλεια καθοδήγηση, ούτε την αθλητικότητα των επαγγελματιών, αλλά οι επαγγελματίες επεναντίας έχουν τρομερά μεγαλύτερες εντάσεις σε αγώνες και σε προπονήσεις. Όπως φαίνεται εδώ, ναι μεν οι ερασιτέχνες έχουν πολύ μεγαλύτερα ποσοστά τραυματισμών, αλλά κατά τη διάρκεια των αγώνων οι επαγγελματίες έχουν σαφώς έχουν μεγαλύτερη ποσοστά τραυματισμών. Και κατά κύριο λόγο σε μεγαλύτερες διοργανώσεις όπως ευρωπαϊκά και παγκόσμια κύπελα, εκεί βλέπουμε ακόμη μεγαλύτερα ποσοστά. Γιατί? Και αναρωτιέμαι, Αποστόλη, γιατί. Όπως το είπες. Γιατί πέταξες κατευθείαν το κερασάκι πάνω στην τούρτα. Το γιατί είναι πολύ παραγωγικό εδώ πέρα. Δηλαδή, ένας επαγγελματίας αθλητής που βρίσκεται, παράδειγμα με τη χώρα του, σε ένα παγκόσμιο κύπελο, εκπροσωπεί ένα ολόκληρο έθνος. Το άγχος και το στρες είναι σε επίπεδα δυσανάλογα με το τι μπορεί να αντέξει ένας καθημερινός άνθρωπος. Οπότε ξέρουμε ότι το στρες μπορεί να οδηγήσει σε τραυματισμό, αυξάνει βασικά τα ποσοστά τραυματισμών. Οι εντάσεις που παίζονται σε κάθε μπάλα, σε κάθε επαφή, είναι τρομακτικές. Οπότε προφανώς και αυτό αυξάνει κατά κόρον, όπως φαίνεται και σε αυτή τη μελέτη, τα ποσοστά τραυματισμών. Και να προσθέσω, επειδή ανέφερε σε παγκόσμια κύπελα, είτε Euro, είτε Mundial, είτε Copa America, είτε οτιδήποτε, μιλάμε για το τέλος μιας σεζόν. Και απλά παίρνοντας Premier League, πόσες υποχρεώσεις έχουν αυτοί οι άνθρωποι και οι αθλητές, και απλά πετάς ένα κερασάκι σε όλο αυτό το overload. Ναι. Όπως αναφέραμε στο προηγούμενο επεισόδιο. Μπείτε δείτε. Θα το ανεβάσουμε στο τέλος, όταν τελειώσει το επεισόδιο Βεβαίως. Το βάλουμε για να μπορέσετε να οδηγηθείτε κατευθείαν εκεί. Το δεύτερο άθλημα που έκοψε τον Αποστόλη. Γενικά με κόβει η γυμναστική μόνη της. Όχι ρε. Τα βαράκια μου, aerobic. Θα φτάσω να κάνω aerobic και πιλάτες. Σε βλέπω σε λίγο καιρό. Physical. Let's get physical. Ή αυτό που κάνουμε τις χορούς. Είναι ένας τύπος, δεν ξέρω αν τον έχεις δει. Ένας που βάζει τραγούδια. Το έχω δει. Που μπαίνει και χορεύει ζεμπέκικο σε 80 άτομα. Και αναβήσει. Λοιπόν, πάμε να επιστρέψουμε λίγο εδώ στα σοβαρά. Επαγγελματίες και ερασιτέχνες. Τώρα, επίπτωση τραυματισμών. Όπως είπαμε, αναφέραμε και πριν, να το πούμε και με αριθμούς. Κατά τη διάρκεια των αγώνων, ένας επαγγελματής αθλητής έχει 7,8 φορές υψηλότερη επίπτωση τραυματισμών σε σχέση με τις προπονήσεις που γίνονται στο επαγγελματικό επίπεδο, και οι ερασιτέχνες έχουν 5,4 φορές περισσότερες υψηλότερη επίπτωση τραυματισμών σε σχέση πάλι με τις προπονήσεις των ερασιτεχνικών σωματείων. Τώρα, όσον αφορά και τις γυναίκες και τους νεαρούς ποδοσφαιριστές, οι γυναίκες έχουν 6,4 σε σχέση με τις προπονήσεις, δηλαδή 6,4 περισσότερες πιθανότητες στους αγώνες από τις προπονήσεις, και αντίστοιχα 5,8 οι νεαροί ποδοσφαιριστές. Όπου και σε γυναίκες είναι αρκετά υψηλό, έτσι. Ναι. Είναι, αρκετά. Τώρα έχει και τις ανατομικές δομές, αλλά ξέρεις τι θα ήθελα. Θα ήθελα να έχω προς τα παρακάτω μια
πολύ ωραία μελέτη, η οποία είναι αρκετά πιο μεγάλη σε εύρος και έχει πολύ ωραία στοιχεία. Ξέρεις ποια λέω, οπότε λέω να πάμε σε αυτή και να μιλήσουμε λίγο για τα επιδημιολογικά στοιχεία αυτής της μελέτης. Θα πούμε αμέσως ποια είναι. Λοιπόν, αυτή η μελέτη έχει γίνει από την επίσημη UEFA. Έχει φτιαχτεί ένα επιστημονικό κομμάτι της UEFA, το οποίο λέγεται The Elite Club Injury Study, και μελετάει όλα τα στατιστικά τραυματισμών όλων των επαγγελματικών συλλόγων, που μελετάει τα δεδομένα τραυματισμών όλων των επαγγελματικών σωματείων που ανήκουν στην UEFA, των Elite Clubs. Από Ekstrand et al. Ναι. Και ο τίτλος είναι Time before return to play for the most common injuries in professional football. Και έχει ένα 16 ετών follow-up η συγκεκριμένη. Να τη ζήσει. Οι τραυματισμοί που φαίνεται ότι έχουν βρεθεί, αρχικά ψάξανε τους 30 πιο συχνούς τραυματισμούς, πιο συγκεκριμένα. Και μάντεψε ποιος τραυματισμός λείπει από αυτήν τη λίστα. Ακριβώς. Ο χιαστός δεν είναι σε αυτή τη λίστα. Να έρθουμε έτσι, με κάποια μικρά εισαγωγικά να πούμε ότι είναι τόσο διάσημος γιατί επιφέρει πολύ μεγάλο διάστημα αποχής. Είναι αυτός που, εάν ο Χρήστος πάθει ένα χιαστό χτύπα ξύλο, θα ακουστεί και θα διαφημιστεί περισσότερο από το κάθε τι. Όχι, έχει καταστρέψει και έχει ράψει και έχει κόψει γενιές και γενιές. Και χιαστό. Απλά σαν αριθμός, σε αυτά τα 16 χρόνια που ερευνήσανε, δεν είναι στους 30 πρώτους. Ναι, σίγουρα. Οπότε είναι σημαντικό κομμάτι για το πόσο σταθερός και δυνατός είναι αυτός ο σύνδεσμος. Ναι, οπότε από αυτούς τους 30 τραυματισμούς, έτσι πάρα πολύ συχνοί, δεν θα τους αναφέρουμε όλους, είναι χτυπήματα στους μυρούς, χτυπήματα στην άκρα πόδα, τα οποία επιφέρουν μικρά διαστήματα έλλειψης προπονήσεων και αγώνων. Και να πούμε ότι ο μέσος όρος από όλους αυτούς τους 30 τραυματισμούς είναι οι 20 ημέρες. Δεν είναι δηλαδή τόσο μεγάλη η αποχή, αλλά ο πιο συχνός τραυματισμός, ο οποίος θέλω να αναφερθούμε εδώ πέρα, και αυτός που έχει και τα μεγαλύτερα ποσοστά injury, δηλαδή επανατραυματισμό, ποιος λες να είναι? Η μία και μοναδική. Ο Πίστη Μιρέη. Έτσι. Αυτοί οι γλυκούλιδες, ο Πίστη Μιρέη, που στο ποδόσφαιρο, εκεί που βλέπεις να κάνουν sprint, ξαφνικά σταματάνε και πιάνουν το μπουτάκι τους στην πίσω πλευρά. Όσοι μεγαλώσαμε και αγοράζοντας σπόρτι από αυτή τη γενιά, βασικά όσοι ξέρουν το σπόρτι έχουν πόνο στη μέση, έτσι. Να ξεκινήσουμε από αυτό. Όσοι είχαμε αγοράσει σπόρτι και είχαμε δει τότε τη μεταγραφή του Ρονάλντο στη Ρεάλ, θυμάσαι που έχει βγάλει μια φωτογραφία κάνοντας διάταση με το Μπέιλ, νομίζω, με αυτά σορτσάκια που φόραγε τα κοντομάσκαλα, φαίνονταν όλο το μπούτι, και διαγράφουν οι οποίοι στη Μιρή και λέγαμε, Παναγία μου, τι είναι αυτό, που κάνανε ανατομία. Εκεί καταλάβαμε, ναι, έχουμε και εμείς πίσω. Ισχύει. Αλλά ναι, και αυτό για που είπες. Για τον Μπέιλ λες τώρα. Για τον Μπέιλ λες, και τον Μπέιλ και τον Ρονάλντο. Αυτά θυμάμαι εγώ. Ισχύει. Μπορεί να παίρνεις άλλο περιοδικό εσύ. Ισχύει. Και το hamstring muscle injury, τέλος πάντων, το structural hamstring muscle injury, επιφέρει 400, αυτή η μελέτη από όλους τους τραυματισμούς έχει συμβεί 416 φορές και σε συχνότητα 1000 ωρών συμβαίνει από 14 έως 17 φορές. Είναι, και εδώ έχουμε
ακραία ποσοστά. Είναι τρελό. Είναι τραυματισμός που συμβαίνει πάρα πολύ. Μετά άλλοι τραυματισμοί που είναι συχνοί είναι πάλι στο τετρακέφαλο, οπότε έχουμε πάλι μυρό. Και ο δεύτερος πάλι πιο συχνός, που είναι με 311 τραυματισμούς, συγκεκριμένη μελέτη, συμβαίνει 7 με 10 φορές ανά 1000 ώρες παιχνιδιού. Όχι. Είναι groin adductor pain. Είναι ο πόνος... Πώς είναι το groin στα ελληνικά? Βουβονική χώρα. Μπράβο, ναι. Που είναι adductor related, που έχει να κάνει με τον προσαγωγό, δηλαδή με την κατάφυση του προσαγωγού. Λοιπόν, και αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι και θα συζητήσουμε αργότερα. Και θέλω να πάμε τώρα, αφού είπαμε έτσι και κάποια στατιστικά και μυϊκές ομάδες. Συγγνώμη, να σημειώσω ότι γενικώς τα κάτω άκρα είναι πρωταγωνιστές στους τραυματισμούς στο ποδόσφαιρο. Δεν περίμενα εσύ, Αποστόλη, να μου πεις ότι είναι όμως. Γι' αυτό έφερα και πριν. Ήθελα να σου πω και λες και πάλι έχουμε το μυρό. Ναι ρε φίλε, εντάξει, για ποδόσφαιρο μιλάμε. Έχουμε όμως και κεφάλι πάρα πολύ. Εντάξει, δηλαδή σημαντικό. Έχει αρκετά concussions και η συγκεκριμένη μελέτη... Μήπως βρήκες τη μελέτη για το American Football, γιατί το πούμε σε άλλο επεισόδιο. Άστο, άμα λες για concussions. Όχι. Λοιπόν, αρκετά concussions, αρκετά μεγάλος αριθμός, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς, και επίσης η FIFA είχε κάνει μια έρευνα όσον αφορά τα concussions και έλεγε ότι ενώ υπάρχει guideline το οποίο λέει να επιστρέφει ο αθλητής 10 μέρες μετά από τα συμπτώματα, κανένας δεν το τηρεί και όλοι οι σύλλογοι στις 3 με 4 ημέρες βάζουν τον ποδοσφαιριστή πίσω. Ποια 3 με 4? Ποια 3 με 4? Πότε ήταν πριν κάτι μέρες που έβλεπε έναν αγώνα. Χτυπάνε κεφάλι με κεφάλι και απλά βάζει τη γαζούλα του μέσα. Και δεν είναι μόνο αυτό, εντάξει. Όλοι λέμε ήρωας. Όλοι της ομάδας που φοράει ο Αποστόλης την μπλούζα ξέρουμε τι λέμε και ξέρουμε για ποιον παίκτη μιλάω. Και έκανε σημαντικό παιχνίδι εκείνη το βράδυ. Σηκώσαμε σημαντική κούπα. Και λέγαμε όλοι ήρωας. Έτσι είναι. Χτυπάει το κεφάλι, του βάζει τη γαζούλα, παίζει μέσα και έπαιξε και καλύτερα, έτσι. Δηλαδή τον διόρθωσε. Τώρα θέλω να με πας. Πάμε, όπου θες. Θέλω να με πας να το πω 3 κλίμακες τραυματισμού, που είναι τα ήπια, τα μέτρια και τα σοβαροί τραυματισμοί, και έτσι να μας πεις έτσι 2 ωραία λογάκια για όλο αυτό το κομμάτι και μετά να συζητήσουμε πάνω σε αυτό. Θεωρώ ότι είναι αρκετά ενδιαφέρον. Ναι. Και να το φέρουμε μετά με τους ερασιτέχνες αθλητές το τι επιπτώσεις έχει. Και πάμε τώρα πίσω στην άλλη έρευνα πάλι, τη UEFA, και να ξεκινήσουμε με τα ήπια τραύματα, έτσι, και να αναφερθούμε στη δυνατότητα παραμονής και συμμετοχής, στα οποία τα περισσότερα από τα 31 πιο κοινά διαγνωσμένα τραύματα που αναφέραμε νωρίτερα έχουν μια μεσαία διάρκεια απουσίας 7 ημερών ή λιγότερο, δηλαδή μιλάμε για εβδομάδα, όπως καταλαβαίνεις, τα οποία μπορεί και να χαρακτηριστούν ως και stay and play, δηλαδή τραύματα που δεν απαιτούν την απουσία από κανένα αγώνα, γιατί μία εβδομάδα, και λιγότερο. Αντιπρόσωποι αυτών των ήπιων τραυματισμών ήταν κυρίως και σύνδρομα πόνου, στις αρθρώσεις και κάτω άκρων κυρίως, γιατί όπως είπαμε μιλάμε για ποδόσφαιρο, τα οποία έχουν καλή δυνατότητα ίασης και δείχνουν επαρκή ανταπόκριση στην ιατρική θεραπεία μέσα σε πολύ λίγες μέρες. Και πάμε τώρα στα μέτρια τραύματα. Αν και μόνο 9 από τα 31 πιο κοινά τραύματα ήταν μέτρια, προκαλώντας μεσαία διάρκεια απουσίας 8 με 28 ημερών, δηλαδή πλησιάζοντας το μήνα. Αυτά αποτελούν περισσότερα από το 60% όλων των ημερών απουσίας που προκύπτουν από τις 31 πιο κοινές διαγνώσεις τραυμάτων, έτσι. Αυτό οφείλεται εν μέρει σε σχετικά μεγάλη διάρκεια απουσίας, σύγκριση με τα άλλα ήπια τραύματα, στην υψηλή του συχνότητα και στην υψηλή του συχνότητα. Στην πραγματικότητα, 6 πιο συχνές διαγνώσεις από αυτές είναι μύες του ισχύου, πόνος στον προσαγωγό, τραυματισμός
του πλάγιου συνδέσμου, τραυματισμός του πλάγιου συνδέσμου του αστραγάλου, τραύμα στους μύες των τετρακεφάλων, τραυματισμός στους μύες των γαστροκνήμιων και τραυματισμός του έσω-πλάγιου συνδέσμου του γόνατος, οι οποίοι άνοικαν όλοι σε κατηγορία μέτριων τραυματισμών και αποτελούσαν περισσότερο από το 50% όλων των ημερών απουσίας από τα 31 πιο κοινά τραύματα. Οπότε, όπως καταλαβαίνουμε, όταν έχεις έναν τραυματισμό μέτριας, ενός μέτριου τραύματος, εντάξει, πλησιάζουμε το μήνα, έτσι. Ναι. Είναι αρκετά μακροπρόθεσμο. Ναι, 10 με 30 μέρες. Είναι τραυματισμός ο οποίος, αν μιλάμε για επαγγελματικό επίπεδο, ένας αθλητής που θα μείνει 4 εβδομάδες έξω και έχει και Ευρώπη και πρωτάθλημα, μιλάμε για 4 έως 6 αγώνες απουσίας. Ναι. Ειδικά αν είναι προς το τέλος της σεζόν και είναι σημαντικός ο παίκτης, εκεί μιλάμε για μεγάλη έλλειψη. Και όσον αφορά τώρα το κομμάτι του αεραστεχνικού που εμείς κατά κύριο λόγο έχουμε πιάσει αυτή τη στιγμή ή μη επαγγελματικού επίπεδου, ένας άνθρωπος που θα λείψει και από το άθλημα του ένα μήνα, γιατί όπως προανέφερες και εσύ πολύ σωστά, αυτό τον κάνει να νιώθει καλά, είναι μέσα στην ομάδα, κοινωνικοποιείται, οπότε θα χάσει πολλά κομμάτια από αυτό. Και όταν είσαι, επειδή όπως είπες έχεις τραυματιστεί και εσύ, όταν η ομάδα προπονείται ολόκληρη και εσύ μόνιμα είσαι σε ένα σημείο που προπονείσαι μόνος σου, αυτό δεν είναι ωραίο. Νιώθεις κάπως. Ναι, ακριβώς. Νιώθεις αυτή την ακοινωνικοποίηση, ότι δεν μπορείς να συμμετέχεις, το στρες σου αυξάνεται, καταθλιπτικά σύνδρομα μπορεί να αναπτυχθούν και να αυξηθούν. Δεν είναι ωραίο αίσθημα και επίσης ο φόβος το αν θα πάει καλά ή όχι είναι υψηλός, και όταν μιλάμε για τέτοιους τραυματισμούς, υψηλό επίπεδο επανατραυματισμού, εάν δεν υπάρχει και σωστή καθοδήγηση από τον φυσικοθεραπευτή σου ή γενικότερα κάποιον επαγγελματία υγείας, αυξάνεται κατά κόρον. Ναι, σίγουρα. Δεν το συζητάω. Όπως προαναφέραμε, μιλάμε για αεραστέχνες αθλητές του ποδοσφαίρου, έτσι, οι οποίοι την επόμενη μέρα ή δουλεύουν ή έχουν κανονίσει κάτι ή πρέπει να συνεχίσουν την κοινωνική του ζωή, για να δούμε και αυτή την πλευρά του νομίσματος, έτσι. Λοιπόν, και τώρα πάμε στα σοβαρά τραύματα, πιθανές μακροπρόθεσμες επιπτώσεις για τους αθλητές. Και από τις 31 πιο κοινές διαγνώσεις, Αποστόλη, με μέση απουσία άνω των 28 ημερών, μόνο 2 βρέθηκαν. Η μία ρήξης του προστοχιαστού συνδέσμου, ACL, και οι τραυματισμοί του έσω μηνίσκου. Ιδιαίτερα οι ρήξεις ACL ξεχωρίζουν με μέση διάρκεια απουσίας 205 ημέρες, παρά το γεγονός ότι η ρήξη ACL είναι η διάγνωση με τη μεγαλύτερη διάρκεια απουσίας ανάμεσα στα κοινά τραύματα του ποδοσφαίρου. Ο μέσος χρόνος επιστροφής στο παιχνίδι είναι ακόμα μικρότερος. Μιλάμε τώρα μεταξύ 9 με 12 μήνες που έχουν συστήσει σε πρόσφατη μελέτη. Κοίτα, δεν θέλω να εμβαθύνουμε πολύ σε αυτό το κομμάτι, γιατί θεωρώ ότι το κομμάτι ACL είναι ένα επεισόδιο και αρκετά μεγάλης βαρύτητας από μόνο του. Πιστεύω συμφωνούμε σε αυτό. Ναι. Όπως και πριν που αναφέραμε και τους οποίους ημεριαίους και το growing pain, είναι, θεωρώ, επεισόδια και είναι τραυματισμοί άξιας αναφοράς ολόκληρου επεισοδίου για να πάρουν την κατάλληλη βαρύτητα και να πάρουν την κατάλληλη ανάλυση, γιατί είναι 3 τραυματισμοί οι οποίοι όντως το ποδόσφαιρο υποφέρει από αυτούς και οι ποδοσφαιριστές χάνουν πολύ μεγάλη διάρκεια τη σεζόν από αυτούς τους 3 τραυματισμούς. Οπότε ναι, η κάθε μία από αυτούς αξίζει, νομίζω, τη δικιά της κατάλληλη βαρύτητα και χρόνο. Ναι. Ξέρεις τι θέλω να αναφέρουμε έτσι από αυτή τη μελέτη? Θέλω να αναφέρουμε λίγο και τους επανατραυματισμούς. Σίγουρα. Τα re-injury που φάνηκε ότι υπάρχουν. Πολύ σημαντικός παράγοντας, έτσι. Και μιλάμε για ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές. Οι επαγγελματίες ερασιτέχνες θεωρούνται. Ακριβώς. Σκέψου ότι το ACL που αναφέραμε, τη ρήξη του πρόσθετου χιαστού, ότι
τα ποσοστά επανατραυματισμού δεν είναι τόσο μεγάλα τελικά όσο ίσως πιστεύουν κάποιοι. Είναι ένα ποσοστό μόλις το 6,6% στο πληθυσμό. Οπότε αυτό το 6,6 είναι μικρό, δεν είναι τόσο σοβαρό ποσοστό, αλλά μιλάμε για επαγγελματίες στη συγκεκριμένη μελέτη, όπου έχουν τρομερά καλή καθοδήγηση, έχουν επιστήμονες πάνω από τα κεφάλια τους, και εγώ δεν είχα. Δεν βρήκα και δεν βρήκαμε κάποιες μελέτες οι οποίες να λένε για επανατραυματισμό σε ερασιτέχνες. Μακάρι να υπήρχαν δεδομένα. Να το επισημάνουμε ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ναι. Μακάρι να υπήρχαν δεδομένα και να μπορούσαμε να πούμε και ποσοστά στο ημιεπαγγελματικό τομέα του ποδοσφαίρου. Για το πόσο θα ήταν αυτό το ποσοστό, θεωρώ ότι θα ήταν αρκετά υψηλότερο, γιατί η καθοδήγηση είναι μικρή, η γνώση και οι οικονομικοί πόροι που χρησιμοποιούν οι επαγγελματικοί σύλλογοι και αεραστεχνικοί σύλλογοι είναι μηδαμινοί στο κομμάτι της αποκατάστασης και εμπιστεύονται πάντα το πιο φθηνό και όχι το καλό. Όποιος μας ακούει, πετάμε και ωραίες ιδέες για ερευνητικό κομμάτι. Έτσι, θα το κάνουμε μόνοι μας. Βρίσκουμε τα κενά. Και οι δομές οι οποίες είχαν τα μεγαλύτερα ποσοστά επανατραυματισμού ήταν ο πόνος στον αχιλλοτέναντα, ο μυϊκός τραυματισμός στο γαστροκνημείο, πόνος στον προσαγωγό, εδώ έχει να κάνει με το βουβωνικό κομμάτι, τραυματισμός του ισχύου, όπως επίσης και τραυματισμός του τετρακεφάλου και ο αγαπημένος μας ο πίστιος μυριαίος. Μου το αναφέρει συνέχεια, έτσι. Είναι κομμάτι δύσκολο. Είναι κομμάτι Αναπόσπαστο το ποδόσφαιρο. Ισχύει. Και όσον αφορά μετά το return to play, το πότε είναι ο αθλητής έτοιμος να επιστρέψει και να έχει μειωθεί το κίνδυνο επανατραυματισμού, είναι κάτι αρκετά πολύ παραγωγικό. Έχει να κάνει με παράγοντες που έχουν να κάνουν με το αθλητικό κομμάτι του αθλητή, με το προσωπικό κομμάτι του αθλητή, έχει να κάνει με την ψυχοσύνθεση του αθλητή και έχει να κάνει και με εξωτερικούς παράγοντες, δηλαδή είναι τα intrinsic και τα extrinsic factors που λέμε, που παίζουν σημαντικότατο ρόλο και κάποιες φορές οι μετρήσεις που κάνουμε και εμείς δεν είναι μόνο ένας συγκεκριμένος παράγοντας και δεν μειώνει κατά πολύ το ποσοστό επανατραυματισμού και παίζουν και άλλοι παράγοντες ρόλο, όπου αν εμείς διαβάσουμε και δούμε τα μικρά γράμματα, ίσως μπορέσουμε να μειώσουμε όντως δραστικά αυτά τα ποσοστά. Ωραία. Αυτά όσον αφορά το κομμάτι αυτό. Θες να πούμε... Θέλω εσύ να μου πεις τώρα, γιατί σου αρέσει το κομμάτι των χρημάτων. Εντελώς αντίθετη αυτή η ρόλη. Αλλά έχει... Δεν θες να πέφτει ευρώ κάτω. Έχει τύχει στα τελευταία επεισόδια. Αλλιώς δεν θα ήσουν στο Ντουμπάι. Άλλο αυτό. Έχει τύχει και στα τελευταία επεισόδια αναφέρομαι εγώ στο δημογραφικό κομμάτι όσον αφορά τα οικονομικά, στον οικονομικό τομέα των τραυματισμών, οπότε ναι, ωραία, και πάμε σε μια πολύ ωραία χώρα και δεν έγινε στο Ντουμπάι, δεν το ψάξατε στο Ντουμπάι, αλλά έγινε στην Ελβετία, οπότε ψάξαν να βρουν βασικά θα ξεκινήσω με τον τίτλο της μελέτης, Going from Non-Professional Soccer Injuries in Switzerland, a Detail Analysis, από την Gabert et al. Οπότε ναι, πήγαν στην Ελβετία, κοίταξαν σε μη επαγγελματίες ποδοσφαιριστές, τραυματισμούς και παρατήρησαν ότι στην Ελβετία το 35% των ατυχημάτων στον ελεύθερο χρόνο του εργαζομένου πληθυσμού συμβαίνει στον αθλητικό τομέα, με αποτέλεσμα 186.000 καταγεγραμμένους τραυματισμούς ετησίως. Πρόσεξε, 186.000
καταγεγραμμένους τραυματισμούς και σημαντικό κόστος που περιλαμβάνει έξοδα θεραπείας, αποζημίωση εισοδήματος και όλα τα σχετικά. Καταλαβαίνεις τώρα, έτσι? Ναι, ισχύει. Οι τραυματισμοί στο ποδόσφαιρο και στο αεραστεχνικό ποδόσφαιρο, όπως αναλύουμε τώρα και αυτή τη μελέτη, επιβαρύνουν σημαντικά την οικονομία και όχι μόνο την ατομική, αλλά γενικότερα της κοινωνίας, γιατί όταν οι ασφαλισμένοι εργαζόμενοι του κάθε κράτους επιβαρύνουν μόνιμα το υγειονομικό κομμάτι της χώρας με τέτοιους τραυματισμούς, σίγουρα δεν είναι συλλογικά καλό όλο αυτό. Αρχικά για το κρατικό χρήμα και μετά κατά κύριο λόγο για το ατομικό χρήμα. Σίγουρα. Γιατί δεν είναι όλοι ασφαλισμένοι. Ισχύει. Και ακόμη και ασφαλισμένος να είσαι, το να επιλέξεις να κάνεις ένα χειρουργείο σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο που κατά κύριο λόγο γίνονται, τα κόστη είναι μεγάλα, και για το μέσο Έλληνα... Εκτός αν ζεις στο Ντουμπάι. Αυτό θα το αναφέρουμε σε άλλο επεισόδιο. Δεν ξέρω τα υγειονομικά πρωτόκολλα του Ντουμπάι. Θα γίνει επεισόδιο γι' αυτό. Ανενημέρωτος ακόμη, αλλά όταν θα κάνουμε το επεισόδιο Ντουμπάι Ελλάδα θα ενημερωθώ καταλήλως. Τον αφήνω στα σκοτάδια να πάρει την έκπληξη. Και όπως φαίνεται σε αυτή τη μελέτη, 45.000 από τους ανέφερες πριν ένα αριθμό 186.000 καταγεγραμμένους τραυματισμούς και 45.000 από αυτούς συμβαίνουν σε ποδοσφαιρικούς αγώνες, οι οποίοι είναι ερασιτεχνικοί αγώνες ή ημιεπαγγελματικοί, και έχει ένα ετήσιο κόστος περίπου στα 150 εκατομμύρια, το οποίο είναι τρομερά μεγάλο. Πάλι τρελό. Τώρα, ναι. Τώρα όσον αφορά το πιο ατομικό, αυτή η μελέτη έδειξε ότι οι τραυματισμοί αυτοί ανέρχονται κοντά στα 3.000 ευρώ ανά τραυματισμό για το κάθε άτομο ξεχωριστά. Και λέει ότι μπορεί να από 3 έως 8.000 ευρώ ο κάθε τραυματισμός αναλόγως στη βαρύτητα και την μέθοδο της αποκατάστασης που μπορεί να χρειαστεί. Τα οποία είναι αρκετά μεγάλα ποσά, και αν βάλουμε υπόψη ότι στη συγκεκριμένη χώρα, επειδή το έψαξα λίγο, τα ασφαλιστικά τους ταμεία καλύπτουν αρκετά μεγαλύτερα ποσά από ότι εμείς. Αρχικά, να το θέσω λίγο αλλιώς. Στο δημόσιο νοσοκομείο, εάν κλείσεις το ραντεβού σου και πας να κάνεις ένα χειρουργείο προστιχιαστού, δεν θα χρεωθείς κάτι. Αλλά όλο αυτό αργεί πάρα πολύ. Το θέμα είναι πότε θα πάρεις ραντεβού. Ακριβώς. Τα χειρουργεία σε πρόσθετους χιαστούς, τουλάχιστον όταν εγώ είχα αυτή την εμπειρία, αν θυμάμαι καλά, μου είχαν δώσει ημερομηνίες από 3 έως 6 μήνες αναμονής. Επειδή δεν είναι ένα επίγον χειρουργείο και δίνουν αρκετά μεγάλη αναμονή σε αυτό το κομμάτι, και γιατί έχουν και πολύ μεγάλη ποικιλία τέτοιων τραυματισμών. Γιατί και οι επαρχίες και η Αθήνα γενικώς έχει πάρα πολλούς αθλητές, όπως αναφέραμε και πριν κάποια νούμερα. Οπότε όλοι καταφεύγουν σε ιδιωτικές κλινικές και ιδιωτικούς χειρούργους, και αυτά τα ποσά είναι θεόρατα, αλλά δεν είναι μακρινά από τα ελληνικά δεδομένα. Μια μικρή έρευνα που έκανα, τα ποσάκια στην Ελλάδα φτάνουν αυτά τα λεφτά, δηλαδή ζητάνε 6 και 8.000 ευρώ για να σου κάνουν ένα προστιχιαστό. Ιδιωτικά πάντα, έτσι. Ναι, στον ιδιωτικό τομέα τα ποσά είναι αυτά. Σε αυτή την πολύ σύντομη έρευνα που έκανα και είδα κάποια ποσά από συγκεκριμένους χειρούργους. Και άμα δεν έχει, ρε Αποστόλη, μένει και περιμένει 3-6 μήνες. Ναι, ευτυχώς έχουμε δημόσια υγεία. Είναι πολύ πιεσμένη η δικιά μας δημόσια υγεία. Χωρισμένη. Είναι δωρεάν, είναι ένα από τα καλά που έχουμε στην υγεία μας, αλλά είναι αρκετά πιεσμένη και οι αναμονές είναι μεγάλες για τέτοια χειρουργία που δεν χρήζουν άμεσης αντιμετώπισης. Να ξέρεις, κάτι παρόμοιο συμβαίνει και στην Αγγλία με τον HCPC, γιατί έχοντας αρκετούς international ασθενείς εδώ πέρα που μου λένε το τι συμβαίνει σε κάθε χώρα, το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στην Αγγλία. Έτσι. Είχα ασθενή που μου έλεγε ότι η κόρη του έπρεπε να κάνει πρόστιο χιαστό
κάτι ανάλογο, 6 μήνες αναμονή για να κάνει το χειρουργείο. Τη φέρνει εδώ πέρα επειδή τυχαίνει να δουλεύει εδώ πέρα και να έχει ασφάλεια στη χώρα εδώ. Σε 2 μέρες μπήκε να κάνει το χειρουργείο. Και σε μια άλλη παρόμοια μελέτη, η οποία έγινε στην Αυστραλία και έψαχνε sub-elite football players, δηλαδή με επαγγελματίες ποδοσφαιριστές, και εκεί τα κόστη φαίνεται ότι είναι παρόμοια με την προηγούμενη μελέτη και πάλι το 50% αυτού του κόστους έχει να κάνει με την άρθρωση των γόνατος και συγκεκριμένα με τη ρήξη προστίου χιαστού. Και πάμε τώρα να πιάσουμε... Τραυματιζόμαστε. Ωραία. Όπως είπαμε και πριν. Γίνεται ο τραυματισμός. Πριν πάμε στην αποκατάσταση, τραυματιζόμαστε. Ωραία. Παθαίνω τη ρήξη χιαστού μου, τη θλάση μου, μένω 1 μήνα έξω, 10 μήνες έξω. Τι επιπτώσεις έχει αυτό? Δηλαδή, είπαμε για οικονομικούς, είπαμε για ότι νιώθω μόνος μου και έχω φύγει από το group. Είπαμε για θέματα ψυχολογίας. Θέλω να μου πεις για μια ανασκόπηση που ανέφερες, έτσι, κάποια δεδομένα που δείχνει αυτή η ανασκόπηση και το τι μπορεί να συμβεί και να το συζητήσουμε μετά λίγο. Ωραία. Στην ανάλυση του RISE, η οποία έχει τίτλο The Mental Health of Elite Athletes, a Narrative Systematic Review, όπου φάνηκε ότι αναλύοντας elite αθλητές σε σχέση με ερασιτέχνες αθλητές, έτσι, χαμηλότερο επίπεδους, υπήρχε διαφορά στην διαχείριση του άγχους. Και προσέξτε, το λέω και πάλι, δηλαδή, όταν οι elite αθλητές μπορούσαν να κάνουν σαφώς καλύτερη διαχείριση στο άγχος, τι επίπτωση έχει σε κάποιον που είναι ερασιτέχνης, έτσι, Αποστόλη? Οπότε οι αθλητές αυτοί εμφάνιζαν αρκετά μεγάλη ένταση σε κατάθλιψη, σύγχυση, διαταραχές διάθεσης, και πόσο μάλλον οι άντρες σε σχέση με τις γυναίκες, έτσι. Σκεφτείτε τώρα, όταν κάποιοι elite αθλητές έχουν πολύ καλύτερη αντιμετώπιση στο άγχος, στο στρες, στην κατάθλιψη, στη σύγχυση, όλα αυτά, τι συμβαίνει σε ερασιτέχνες αθλητές, έτσι? Θεωρώ ότι έχει να κάνει με το κομμάτι που αναφέραμε και πριν, ότι ο elite αθλητής, προφανώς τα οικονομικά του δεδομένα είναι αρκετά καλύτερα από τον μέσο Έλληνα ή από το μέσο γενικά άνθρωπο, οπότε έχει αρκετά πιο εξασφαλισμένο το μέλλον του. Το άγχος του είναι το πώς θα επιστρέψει και πόσο γρήγορα θα επιστρέψει στις επιδόσεις που είχε πριν τους τραυματισμούς ή τον τραυματισμό, ενώ ο εκείνος άνθρωπος έχει το άγχος το πώς θα μπορέσει να βγάλει το μεροκάματό του, να ζήσει την οικογένειά του αν έχει παιδιά, γυναίκα κτλ. Το αντίθετο αν είναι γυναίκα και έχει άντρα και παιδιά, και το πώς θα μπορέσει να επιβιώσει. Γιατί όταν πάθεις πάλι, θα πιάσω πάλι το χιαστό, πάθεις έναν πρόσθετο χιαστό. Χτύπα ξύλο. Ναι. Επιφέρει ανικανότητα. Επιφέρει ένα δείγμα αναπηρίας για ένα διάστημα, το οποίο δεν μπορείς να προσέξεις ούτε τον εαυτό σου τις πρώτες μέρες και εβδομάδες. Εντάξει. Οπότε προφανώς και επιφέρει τεράστια ψυχική πίεση. Ναι, δεν το συζητάω. Εδώ το συναντάς σε ανθρώπους και από προσωπική εμπειρία, έτσι, επειδή έχω πολλά περιστατικά από πρόσθετους χιαστούς, από κατάσταση σε πρόσθετους χιαστούς, το βλέπεις σε ανθρώπους που δεν παίζουν, δεν κάνουν καν κάποιο άθλημα. Έρχεται ο άλλος, έχει κόψει τον πρόσθετο χιαστό, έχει μπει το κάνει το χειρουργείο του και τον βλέπεις ότι είναι διστακτικός, αγχωμένος, το τι θα συμβεί. Δεν συζητάμε καν για την πάθηση, συζητάμε καθαρά για την αποκατάσταση. Πότε θα επιστρέψω, μπορώ να πάω να δουλέψω? Αν πάω στο γραφείο, μπορώ να πάω στο γραφείο? Πού πρέπει να βάλω το πόδι, πώς πρέπει να το βάλω? Και όλα αυτά σε ένα σημείο που έχεις και μια οικογένεια, όπως το ανέφερες. Ναι. Είναι πολύ σοβαρά θέματα, αρκετά σοβαρά θέματα. Τέλος πάντων, εμβαθύνοντας λίγο και επιστρέφοντας σε αυτή την ανασκόπηση, είδαν ότι αθλητές που βίωσαν μια υποστηρικτική διακοπή της αθλητικής τους πορείας, δηλαδή ότι
περιλάμβανε συζήτηση με προπονητές ή με κάποιον βοηθό από την ομάδα, ανέφεραν λιγότερα συμπτώματα τραυματικού στρες σε σύγκριση με εκείνους που αντιμετώπισαν μία ίδια κατάσταση και είχαν μια αποδιοργανωτική αποχώρηση, ας το πούμε έτσι. Οπότε σχεδόν το 20% των συμμετοχόντων παρουσίασε κλινικά σημαντικά επίπεδα τραυματικού στρες στους 3 και 8 μήνες μετά τη διακοπή. Δηλαδή, κάποιος σταμάτησε το ποδόσφαιρο, όχι κάποιος σταμάτησε, μετά από κάποιο τραυματισμό ή το οτιδήποτε, και είχε στρες 8 μήνες μετά. Τι επίπτωση έχει αυτό, έτσι? Ακριβώς. Οπότε το ψυχοκοινωνικό κομμάτι επιβαρύνεται αρκετά και θα έρθω να συνεχίσω με μια μελέτη του Fury και των συνεργατών και με τίτλο Mental Health and Involuntary Retirement from Sports Post-Musculoskeletal Injury in Adult Athletes, a Systematic Review, όπου αναφέρει ότι ένας μυοσκελετικός τραυματισμός που μπορεί να έχει απουσία μεγαλύτερη των 28 ημερών αυξάνει τον κίνδυνο εμφάνισης ψυχολογικής δυσφορίας έως και 6,9 φορές. Και επίσης σοβαροί τραυματισμοί όπως χόνδρες βλάβες, ACL σχετίζονται με ψυχικές δυσκολίες και συναισθηματική ματαιότητα. Και συνεχίζει και αναφέρει πως όταν επέλθει ένας τραυματισμός και ο αθλητής από τη δεύτερη μέρα και μετά αναφέρει ένα μετατραυματικό σωματικό στρες και το ποσοστό των αθλητών που το εμφανίζουν αυτό είναι 23 με 45%, δηλαδή σχεδόν οι μισοί αθλητές νιώθουν αυτό το μετατραυματικό στρες. Όταν αυτός ο τραυματισμός είναι ικανός στο να οδηγήσει και να επιφέρει ο αθλητής να σταματήσει την αθλητική του δραστηριότητα, μπορεί να οδηγήσει τον αθλητή σε ξεσπάσματα θυμού, σε αισθηματικές εκρήξεις, χρήση ουσιών, όπου και εδώ τα ποσοστά δεν είναι μικρά, είναι αρκετά μεγάλα όταν αφορά αθλητές που σταματήσαν το άθλημά τους, ειδικά επαγγελματίες αθλητές που σταματήσαν το άθλημά τους λόγω κάποιου τραυματισμού και όχι λόγω της ηλικίας τους. Και όλα αυτά με βάση μελέτης, έτσι, δεν τα λέμε εμείς. Τα λένε οι μελέτες. Ακριβώς, όπως πάντα. Ναι. Είμαστε ένα evidence-based podcast και μόνο αυτό. Δεν λέμε προσωπικές απόψεις. Περήφανοι. Έτσι, διαβάζοντας τα επιστημονικά άρθρα τα οποία εμπιστευόμαστε με τυφλά μάτια, παραθέτουμε αυτά τα δεδομένα και απλά συζητάμε και κριτικάρουμε αυτά που διαβάζουμε. Μια μικρή παρένθεση, δεν εμπιστευόμαστε με τυφλά μάτια. Ανακαλύπτουμε εντάξει, έτσι το είπα. Ναι. Τι είναι χρυσός μέσα σε όλο αυτό το τζάμπ που υπάρχει. Τέριαζε σαν λογοπαίγνιο. Άντε, δεκτό. Λοιπόν, και πάμε τώρα στο τελευταίο κομμάτι αυτού του επεισοδίου, αυτού του μακροχρόνιου επεισοδίου βασικά. Λοιπόν, και θέλω να μπούμε λίγο στο κομμάτι πρόληψη. Ωραία. Καλά μας τα λέτε, συχνότεροι, στατιστικά, οικονομικά δεδομένα, ψυχική υγεία. Ρε παιδί μου, τι στο καλό να κάνω για να σταματήσω αυτό το πράγμα, αυτή την πανδημία των τραυματισμών? Υπάρχει κάτι? Μπορούμε με κάποιο τρόπο να μειώσουμε, όχι δεν γίνεται, εντάξει, να σταματήσουμε δεν γίνεται αυτή την επιδημία, αυτό το πράγμα δεν γίνεται. Να εξαλειφθεί, όχι. Ναι, όταν αθλείσαι, εντάξει, εκτίθεσαι σε κινδύνους τραυματισμών. Μπορώ όμως να μειώσω αυτό το πράγμα? Και πώς? Υπάρχει κάποιος να μου το πει εμένα αυτό? Ωραία. Οπότε, όπως καταλαβαίνω, πάμε meta-analysis of the effectiveness of FIFA injury prevention programs in soccer από Σάλεχ, Ατάρ και Αλσέχρη. Ξέρεις αυτό, meta-analysis of the meta-analysis μου θύμισε αλλαγή στην αλλαγή. Ωραία. Οπότε, η FIFA, Παγκόσμια Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου, πιστεύω ότι όλοι οι ποδοσφαιρόφιλοι την ξέρουν και όποιος δεν την ξέρει μπορεί να τη μάθει και να την ακούσει από εδώ πέρα και να την γκουγκλάρει αργότερα.
Μέσω του ιατρικού και ερευνητικού της κέντρου FMARC, οπότε έχουν και αυτοί ερευνητικό κέντρο, έχει αναπτύξει ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα πρόληψης τραυματισμών που στοχεύει στη μυϊκή ενδυνάμωση, την ιδιοδεκτικότητα και τον νευρομυϊκό έλεγχο κατά τη διάρκεια στατικών και δυναμικών κινήσεων. Οπότε έρχεται Αποστόλη και δημιουργεί το FIFA 11 Plus πλέον. Γιατί υπήρχε το FIFA 11, το θυμάσαι, το έχουμε δει αρκετές έρευνες, οπότε έρχεται και δημιουργεί το FIFA 11 Plus. Τι είναι το FIFA 11 Plus? Είναι ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα προθέρμανσης που αναπτύχθηκε από τη FIFA με στόχο τη μείωση των τραυματισμών στους ποδοσφαιριστές. Και έρχομαι και σε ρωτάω κάτι απλό πριν συνεχίσω. Παίζαμε μπάλα εσύ. Πόσες φορές είχες ακούσει τη λέξη FIFA 11 Plus? Δηλαδή, εγώ μέχρι και τα 19 μου χρόνια νομίζω ότι δεν το είχα ακούσει από προπονητή ή γυμναστή της ομάδας. Τώρα αν το εφάρμοζε και δεν το ανέφερε, αλλά προσπαθώ να σπάω το κεφάλι μου να πάω πίσω και να σκεφτώ αν έκανε κάποιες από τις ασκήσεις. Δεν ήτανε. Κάποια μέρη ίσως, αλλά όχι ολοκληρωμένο. Δεν νομίζω ότι είχε εφαρμοστεί. Όχι, κι εγώ δεν είχα κάποια εμπειρία η οποία να εφαρμόζουν ολόκληρο αυτό το πρόγραμμα. Σίγουρα κάποιες δρομικές ασκήσεις και κάποια αρχικά στάδια του ζεστάματος χρησιμοποιούσαμε, αλλά όχι συγκεκριμένα. Να πάω το τι περιλαμβάνει το πρόγραμμα και να πω ότι αποτελείται από 15 ασκήσεις, οι οποίες χωρίζονται σε 3 φάσεις. Είναι οι αρχικές ασκήσεις τρεξίματος, δυναμικές κινήσεις χαμηλής έντασης για την προετοιμασία του σώματος. Περάμε στο δεύτερο κομμάτι, είναι οι βασικές ασκήσεις δύναμης, ισορροπίας και νευρομυϊκού ελέγχου. Περιλαμβάνει προβολές, άλματα, πλειομετρικές και σταθεροποιητικές ασκήσεις για τα κάτω άκρα και τον κορμό κυρίως. Και τελειώνοντας, τελικές ασκήσεις τρεξίματος, αυξημένης έντασης, με αλλαγές κατεύθυνσης για την προσομοίηση πραγματικών κινήσεων στο ποδόσφαιρο. Ποιος είναι ο στόχος? Μείωση τραυματισμών έως και 50% σε ερασιτέχνες και επαγγελματίες ποδοσφαιριστές, ενίσχυση της ισορροπίας, του συντονισμού και της σταθερότητας των αρθρώσεων, βελτίωση της απόδοσης μέσω σωστής κινητικής προετοιμασίας. Πότε εκτελείται? Πριν από κάθε προπόνηση, ως πλήρης πρόγραμμα προθέρμανσης, 20 λεπτά, πριν από αγώνες με μικρότερη ένταση. Αυτά όσον αφορά το FIFA 11 Plus. Και να συνεχίσω και να πω για τη συγκεκριμένη μετανάλυση ότι έδειξε μια συνολική μείωση κινδύνου τραυματισμών κοντά στο 34%, ενώ για τραυματισμούς στον κάτω άκρο η μείωση έφτασε το 29%. Μιλάμε για το 1/3. Ναι. Αυτό που είχε έτσι θεμελιώδη αλλαγή ήταν η άσκηση το Nordic Hamstring Exercise, όπου είχε μία μείωση της τάξης το 51%, πως τα ποσοστά όπου αθλητικές ομάδες και αθλητικά σωματεία συμμετείχαν και βάλαν αυτό το ζέσταμα στο πρόγραμμά τους ήταν κοντά στο 70%, αλλά ήταν χώρες όπως η Αυστραλία και η Σαουδική Αραβία. Έχει φανεί ότι το συγκεκριμένο πρόγραμμα δεν χρησιμοποιείται αρκετά από τους ευρωπαϊκούς συλλόγους και αυτό έχει να κάνει με τους προπονητές κατά κύριο λόγο. Επειδή το έχω ζήσει, έχω δουλέψει σε αθλητικά σωματεία, ο προπονητής θέλει τον αθλητή για αυτόν, με ό,τι συνεπάγεται αυτό. Δηλαδή θέλει να έχει όσο περισσότερο καθαρό χρόνο γίνεται για το τακτικό κομμάτι, για να γίνει η προπόνηση δική του. Και πάντα κλέβει και από το γυμναστή και από το θεραπευτή και από τα προγράμματα από κάτω. Δηλαδή δύσκολα μπορείς να πεις σε ένα προπονητή να βάλει προγράμματα πρόληψης τραυματισμών. Πολύ δύσκολα. Δηλαδή νιώθει ότι παίρνεις κομμάτι από την ώρα του. Έκανα πάρα πολύ κόπο για να μπορέσω να καταφέρω να βάλω 10 πράγματα στην προπόνηση της ομάδας όσα χρόνια ασχολήθηκα με αυτό το κομμάτι. Οπότε το ξέρω και από προσωπική εμπειρία και επειδή και οι μελέτες το δείχνουν και όταν το διάβαζα
συμφώνησε πάρα πολύ ότι όντως ο προπονητής είναι αυτός που ελέγχει εάν ένα τέτοιο πρόγραμμα θα εγκατασταθεί στην καθημερινότητα της ομάδας ή όχι. Και το συναντάς και εδώ με άλλα αθλήματα, αλλά κυρίως για το ποδόσφαιρο. Προσωπική εμπειρία. Είμαστε στο Ρέντι, κάποιος έχει αργήσει. Ρεφ, έρχεται ο παίκτης. Ξαφνικά έρχεται ο παίκτης με μηχανάκι. Πάμε να παίξουμε, ξεκινήσουμε κατευθείαν. Ούτε ζέσταμα είχε κάνει, ούτε τίποτα. Τώρα, όχι μιλάμε για να κάνει 20 λεπτά ζέσταμα. Απλά μπήκε, έδαινε τα ποδοσφαιρικά του, ενώ είχε στηρίξει ο διαιτητής για να ξεκινήσει το παιχνίδι και ξεκίνησε. Αναφέροντας σε αυτό το παράδειγμα και πόσοι αθλητές, και εντάξει, ερασιτέχνες αθλητές, με τη δυσκολία του προγράμματος, της καθημερινότητάς τους, δεν έχουν χρόνο ή θα φτάσουν τσίμα-τσίμα ή είναι μακριά ή βρήκανε μια κίνηση ή έπρεπε να μείνουν παραπάνω στο γραφείο, θα φτάσουν στο γήπεδο και δεν θα κάνουν ένα ζέσταμα. Και εντάξει, δεν μιλάμε για το FIFA 11+, μιλάμε για το υποτυπώδες, να τρέξουν έστω λίγο πάνω κάτω στο γήπεδο. Οπότε καταλαβαίνουμε πόσο μεγάλη είναι η πιθανότητα τραυματισμών, έτσι. Ισχύει. Τώρα θα σε πάω λίγο παρακάτω εγώ και θα έρθω λίγο αντίθετος με αυτά που λέμε τόση ώρα. Είναι μια μελέτη η οποία μελετά στην ουσία την προπόνηση δύναμης. Ωραία. Τα γνωστά βάρη σε όλους μας, όπου δείχνει και εδώ ότι έχει ωφέλη στη μείωση των τραυματισμών, έχει αρκετά ωφέλη και τα συγκρίνει με διάφορες άλλες τεχνικές και δείχνει ότι η προπόνηση με βάρη μπορεί να μειώσει τα ποσοστά τραυματισμού του πρόσθετου χιαστού, όπου συγκρίνει, ένα από τα κομμάτια που συγκρίνει είναι το FIFA 11+, FIFA 11+, και δείχνει ότι η προπόνηση με βάρη μειώνει αυτά τα ποσοστά, ενώ το FIFA 11+ δεν μειώνει σημαντικά την πιθανότητα τραυματισμού στον πρόσθετο χιαστό. Και είναι μια συστηματική ανασκόπηση η οποία κοιτάζει το γυναικείο ποδόσφαιρο κατά κύριο λόγο, και εδώ έχει να κάνει με τη διαφορετικότητα του φύλου, όπου όπως ξέρουμε τα βάρη σαν προπόνηση έχει κάποιες αρκετά μεγάλες ωφέλειες όσον αφορά και στο συνδεσμικό πέρα από το μυϊκό και το νευρομυϊκό κομμάτι. Οπότε γνωρίζουμε ότι οι γυναίκες έχουν αρκετά πιο ελαστικούς συνδέσμους από τους άντρες και μεγαλύτερη ευελιξία στις αρθρώσεις της, και ίσως αυτός να είναι ένας λόγος όπου το FIFA 11+ στις γυναίκες να μην είναι τόσο αποτελεσματικό. Θα πρέπει να κοιτάξουμε λίγο την πρόληψη τραυματισμών λίγο πιο σφαιρικά. Ωραία. Λίγο πιο πολυδιάστατα. Και ένσταση εδώ πέρα, και θα πω το εξής. Ωραίο αυτό με τις γυναίκες. Όπως προαναφέραμε και αναφέρει σε αυτή την έρευνα, αναφέρει specific και το ACL. Και ερχόμαστε στην πρώτη ανάλυση που κάναμε και βλέπουμε ότι παίρνουν μια ανάλυση 31 διαφορετικών τραυματισμών. Και σου λέει ότι κατά κύριο λόγο πρώτα απ' όλα έρχεται το hamstring. Οπότε έρχεται το FIFA 11+ και σου λέει αν βάλουμε και το Nordic μέσα, θα έχουμε πολύ μεγάλο ποσοστό μείωση των τραυματισμών. Ναι, εγώ να δώσω αρχικά τη δικιά μου. Είμαι σύμφωνος στο να υπάρχει. Ήμουν 100% σίγουρος. Όχι, απλά είμαι εδώ αναλύουμε απλά τι λένε και πώς θα το φτιάχναμε. Ναι.
είμαι σύμφωνος το να εισαχθεί το FIFA 11 Plus στο ζέσταμα του κάθε συλλόγου, γιατί πρέπει να ακολουθήσουμε αυτά που λένε οι μελέτες, και οι μελέτες, αν και δεν είναι πάντα θετικό, αλλά κατά κύριο λόγο έχει θετικά και ευεργετικά αποτελέσματα στη μείωση τραυματισμών. Οπότε είναι απαραίτητο να εισαχθεί το FIFA 11 Plus σε συλλόγους και στο αεροσιτεχνικό επίπεδο. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Μπορούν να το κατεβάσουν από το Google. Όπως ή να εμπιστευτούν όντως κάποιους επαγγελματίες υγείας που έχουν γνώση πάνω στο κομμάτι. Να συμπληρώσω αυτό που ήθελα να πω πριν, ότι γενικά η πρόληψη και η μείωση των τραυματισμών είναι κάτι αρκετά πολυδιάστατο. Πρέπει να προσπαθήσουμε να βελτιώσουμε τη λεγόμενη νευρομυϊκή προσαρμογή στην προπόνηση. Θα πρέπει με πλειομετρικές ασκήσεις, με ασκήσεις δύναμης, με έκεντρες ασκήσεις, και όχι μόνο, και σύγκεντρες και έκεντρες. Ναι, μεν οι έκεντρες μελετούνται περισσότερο και έχουν με ευεργετικά αποτελέσματα, γιατί είναι και το σημείο που συνήθως τραυματίζεται ένας μυς. Οπότε όλοι έχουν εστιάσει εκεί πέρα. Αλλά προσπαθώντας να φτιάξουμε έναν άνθρωπο καλύτερο αθλητή, σίγουρα μειώνουμε αρκετά τις πιθανότητες τραυματισμού. Και όπως είπα και πριν, δεν έχει να κάνει μόνο με σωματικούς παράγοντες, έχει να κάνει και με ψυχολογικούς παράγοντες. Και εκεί αν ο αθλητής νιώθει κόπωση ή αυτή τη βδομάδα δεν νιώθει καλά γιατί δεν ήταν καλά τα πράγματα στο σπίτι του, ή υπερβαίνει εδώ και καιρό τα όρια του σε αγώνες και προπονήσεις, είναι παράγοντες που θα αυξήσουν τον τραυματισμό, οπότε και αυτοί θα πρέπει να συμπεριληφθούν. Ο τραυματισμός είναι κάτι πολυπαραγοντικό, δεν ευθύνεται ποτέ ένας λόγος ώστε ένας αθλητής να τραυματιστεί. Σίγουρα. Δεν το συζητάω. Και όπως φαίνεται και οδηγούνται και οι μελέτες και αυτά που συζητάμε για την πρόληψη, σίγουρα ένας φυσικοθεραπευτής σε σχέση και ενδυνάμει με το γυμναστή μπορούν να οργανώσουν ένα ωραιότατο πρόγραμμα πρόληψης τραυματισμών. Έτσι. Ακριβώς. Οπότε είναι σημαντικοί οι φυσικοθεραπευτές σε ερασιτέχνες ή μη επαγγελματίες ποδοσφαιριστές. Okay. Και δεν σκεφτόμαστε μόνο το φυσικοθεραπευτή, τραυματίστηκα, έπαθε ένα διάστρεμα, πρέπει να το διορθώσω μετά. Είναι πολύ και εξίσου σημαντικό να ακολουθούν αυτά που θα τους πούνε κατά τη διάρκεια της προπόνησης, και πόσο μάλλον μια καλή συνεργασία με τον προπονητή, έτσι. Γιατί ο προπονητής θα πάρει το λόγο στην τελική και θα πει, ξέρεις κάτι, όχι, αυτό που είπες, θέλω πιο πολύ χρόνο με τον αθλητή μου. Ναι, αλλά άμα θες τον αθλητή σου να τον έχεις για long term, πρέπει να γίνει μια σωστή οργάνωση από όλο το group, γιατί όλοι έχετε ένα κοινό σκοπό, έτσι. Στο τέλος, γιατί δεν είναι ένα short term, κερδίζω ένα παιχνίδι knockout και that's it, στο long term να μπορέσετε να κερδίσετε όσο περισσότερο έδαφος, είτε αυτό το έδαφος είναι τρόπαια, είτε να ανέβεις μια κατηγορία, είτε το οτιδήποτε, σε ένα πρωτάθλημα, έτσι. Ναι, ακριβώς. Ακόμα και σε ερασιτεχνικό ή με επαγγελματικό επίπεδο. Σε αυτό το κομμάτι, Αποστόλη, και θα πάρουμε λίγο το λόγο και θα μιλήσουμε, γιατί νομίζω ωραία τα έχουμε πει και να συμπεραίνουμε λίγο, ότι εμείς δεν θέλουμε να πούμε σε κάποιον, ξέρεις κάτι, μην πας την τρίτη σου που παίζεις στο 5x5, στο 7x7 να παίξεις με τους φίλους σου, γιατί θα σου κοπεί το πόδι. Όχι, προς Θεού. Αλλά πρέπει να γνωρίζεις τους κινδύνους, πρέπει να γνωρίζεις αυτούς τους παράγοντες, και όχι με τέτοιο τρόπο ώστε να σου κόψουμε την μπάλα, εντάξει, αλλά να προσπαθήσεις να ασφαλίσεις και να κάνεις bulletproof τον εαυτό σου όσο μπορείς, εντάξει, σε κάποιο τραυματισμό. Δεν ξέρω πώς και τι θες να παραθέσεις αυτά. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν είναι ένα επεισόδιο τρόμου. Είναι ένα επεισόδιο που έχει εκπαιδευτικό χαρακτήρα για την πρόληψη και τη μείωση των τραυματισμών. Δεν πρέπει να σταματήσει κάποιος τον αθλητισμό του, αλλά πρέπει να μπορέσει να βρει επαγγελματίες υγείας, φυσικοθεραπευτές, εμάς, λοιπόν, όπου μπορούμε να καθοδηγήσουμε
και μπορούμε όντως να βοηθήσουμε στο να μειωθούν αυτά τα ποσοστά τραυματισμών. Μπορούμε να βοηθήσουμε όντως το να αποκαταστήσουμε ίσως κάποιο τραυματισμό από αυτούς που αναφέραμε και να μπορέσει αυτός ο άνθρωπος να συμμετέχει ενεργά στην αθλητική καθημερινότητα που θέλει και το αρμόζει. Όσο πιο ασφαλή γίνεται, γιατί όχι μόνο θα μειώσει τα επίπεδα τραυματισμών του, αλλά θα έχει και καλύτερη απόδοση. Ένας ασκούμενος ο οποίος θα έχει μια σωστή δόμηση στην άσκησή του και στην πρόληψη κατά αυτών των τραυματισμών, σίγουρα θα είναι ένας καλύτερος αθλητής στο τέλος της ημέρας και σίγουρα θα αποφύγει σε μεγάλο ποσοστό αυτά τα αρνητικά αποτελέσματα του αθλητισμού. Και θα ευχαριστηθεί περισσότερο το άθλημά του. Θα παίξει παραπάνω, θα παίξει και την επόμενη εβδομάδα. Δεν θα πάει με άγχος στη δουλειά του. Δεν θα έχει νεύρα την επόμενη μέρα. Δεν θα αντιμετωπίσει κάποια απουσία από τη δουλειά. Είτε από την καθημερινότητά του. Το οτιδήποτε, έτσι. Δεν θα πάω σε ακραία παραδείγματα. Απλά προσπαθήστε να εντάξετε και να προφυλάξετε τους εαυτούς σας όσο το δυνατόν περισσότερο μπορείτε. Έτσι, και ακούστε κάποιον ειδικό. Αυτά ακριβώς. Λοιπόν, και εδώ που έφτασε το επεισοδιάκι μας, να πούμε ότι θέλουμε να μας κάνετε like, να κάνετε follow στα κανάλια μας, να κάνετε like και follow και subscribe στα κανάλια μας σε YouTube και Spotify. Το challenge για τον Αποστόλη ισχύει ακόμα. Το challenge δεν πήγε, ήμουν σίγουρος. Θα πάει. Θα δώσουμε ακόμα μια εβδομάδα. Θα δώσω εφόρου. Αν πιάσει τα νούμερα που είπαμε, εφόρου. Θα βουτήξω. Μεγάλα. Κάντε share σε φίλους σας, ώστε να δουν και αυτοί το επεισόδιο αυτό και τα προηγούμενά μας, ώστε να πάρετε ίσως κάτι από όλα αυτά που λέμε κι εμείς. Και να κάνουμε εδώ ένα καθιερωμένο disclaimer. Το περιεχόμενο αυτού του podcast παρέχεται αποκλειστικά για ενημερωτικούς και εκπαιδευτικούς σκοπούς. Δεν αποτελεί ιατρική συμβουλή, διάγνωση ή θεραπεία και δεν υποκαθιστά την επαγγελματική γνώμη εξειδικευμένων επαγγελματιών υγείας. Αν αντιμετωπίζετε οποιοδήποτε πρόβλημα υγείας, συμβουλευτείτε τον θεράποντα ιατρό ή τον φυσιοθεραπευτή σας πριν εφαρμόσετε οποιαδήποτε πληροφορία από αυτό το επεισόδιο. Τέλεια. Λοιπόν, καληνυχτούμε. Φύγαμε. Πάμε. Πλέον έχουμε και μία ώρα διαφορά, έτσι. Ναι, ισχύει. Φτάσαμε λίγο πιο κοντά. Τσάω. Ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας. Καλό σας βράδυ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά. Γεια.